με τη μηχανή προς τα εδώ, το περάσαμε μάλλον για αστυνομικό και 3 άτομα το αρέσαν. Του ρίχνανε 2-3, βέβαια αυτός έφυγε την αστυνομικό του πλέον, αλλά το γεγονός είναι πολύ σοβαρό. Αλλά... Αντίκριζετε κάποια στιγμή, τι είδατε στα χέρια τους? Πέτρες, όχι πέτρες μάλλον, γιατί πέτρα είναι τόση, κοτρώνες, μεγάλες, ό,τι μπορούσε να κάνει, τα παστήματα που είχαν βάλει για την απαγόρευση της στάσμευσης για αύριο για τον Άγιο Διονύσιο, τα πάντα. Ό,τι μπορεί να φανταστείς το είχαν. Αυτό ένα μέρος από το τζάμι που σπάσαμε, που λέω ότι είναι πολύ χοντρό, έτσι. Και έσπασε η δημιουργία αυτός ο κρατήρας εδώ, ο οποίος είναι 50 εκατοστά. Αυτά 50 εκατοστά σίγουρα δεν έχουν γίνει από μία πέτρα τόση ή τόση, είναι κοτρώνα γέρι. Εμείς αυτό που σωστά κάναμε, ας πούμε, ότι κατεβάσαμε τις πέντες και ευτυχώς με την κλίση των πετρών δεν ήταν στο πάνω μέρος, αλλά μόνο τελείως χαμηλά. Η πέντε δηλαδή έχει στραβώσει, έχει τρυπήσει κλπ. Ό,τι υπήρχε γύρω από το κατάστημα έχει σπάσει, και το αυτοκίνητο εδώ και το αυτοκίνητο το άλλο. Εντάξει, ο φόβος, ας πούμε, ας μην το περιγράψουμε, όταν βλέπεις 200 εξεγριωμένους εδώ πιάνει τόσο αριθμοί και να γίνει το χαμό, πάνω κάτω. Κλειδωθήκαμε και τέλος. Και όλα αυτά τα πληρώσετε, δεν ξέρεις? Μάλλον. Είναι πάρα πολύ πιθανό έως και